Καλώς ήρθατε στο κανάλι Σημειώσεις Οικονομίας για τις Πανελλήνιες. Σήμερα θα δούμε ορισμένες ασκήσεις αυτοαξιολόγησης που δίνω δωρεάν στους μαθητές μου. Λέγοντας ασκήσεις αυτοαξιολόγησης, εννοούμε κάποιες ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής ή σωστού λάθους, στις οποίες ο μαθητής καλείται να απαντήσει ποια από τα παρακάτω που του δίνονται είναι σωστό. Επιλέγοντας μία απάντηση από τις δοθήσεις, βλέπει αμέσως αν η απάντηση ήταν σωστή ή λάθος και επίσης στο τέλος μπορεί, πατώντας υπολογισμό της βαθμολογίας, να δει πόσες ερωτήσεις ήταν σωστές από αυτές που απάντησε, πόσες ήταν λάθος και τι ποσοστό επιτυχίας είχε. Πάμε να δούμε λίγο πώς δουλεύουν αυτές οι ασκήσεις αυτοαξιολόγησης. Ξεκινάω με την πρώτη. Αντικείμενο της πολιτικής οικονομίας είναι η μελέτη α των κοινωνικών προβλημάτων που δημιουργούνται σε μια κοινωνία, β των οικονομικών προβλημάτων που δημιουργούνται σε μια κοινωνία, γ των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η οικονομία του Ροβισώνα Κρούσου, δ τίποτα από τα παραπάνω. Λοιπόν, παιδιά, τα κοινωνικά προβλήματα που δημιουργούνται σε μια κοινωνία όντως μελετώνται από μια επιστήμη, η οποία όμως ονομάζεται κοινωνιολογία. Τώρα, σε ό,τι αφορά το γάμα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η οικονομία του Ροβισώνα Κρούσου, είπαμε ότι ο Ροβισώνας Κρούσος είναι ένας ναυαγός ο οποίος καταλήγει σε ένα νησί μόνος του και θα πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις οικονομικές που σχετίζονται με την επιβίωσή του, όπως παραδείγματος χάρη τι προϊόντα θα παράγει και σε τι ποσότητες, πώς θα τα παράγει κτλ. Είναι όμως ένας άνθρωπος μόνος του, επομένως δεν αντιπροσωπεύει τις σημερινές κοινωνίες όπου πάρα πολλοί άνθρωποι θα πρέπει να λαμβάνουν από κοινού αποφάσεις για την οικονομία. Επομένως δεν μπορεί να είναι αυτή η σωστή απάντηση, μας μένει ή το β ή το δ. Προφανώς το β είναι η σωστή απάντηση. Δηλαδή, αντικείμενο της πολιτικής οικονομίας είναι η μελέτη των οικονομικών προβλημάτων που δημιουργούνται σε μια κοινωνία. Βλέπετε, κλικάροντας τη σωστή απάντηση, έχουμε ένα τικ ότι ήταν και σωστή. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Ποιο από τα παρακάτω προβλήματα δεν έχει έννοια στην περίπτωση της οικονομίας του Ροβισώνα Κρούσου? Α. Με ποιο τρόπο θα παραχθούν τα προϊόντα. Β. Πώς θα διανεμηθούν τα παραγόμενα προϊόντα. Γ. Πώς μπορεί να αυξηθεί η παραγωγή. Δ. Ποια προϊόντα θα παραχθούν και σε τι ποσότητες. Παιδιά, όλα αυτά τα θέματα βεβαίως και απασχολούν την οικονομία του Ροβισώνα Κρούσου, του ναυαγού που ζει μόνος του σε ένα νησί. Το μόνο που δεν μπορεί να τον απασχολήσει είναι το Β, δηλαδή πώς θα διανεμηθούν τα παραγόμενα προϊόντα. Και αυτό γιατί ο Ροβισώνας Κρούσος ζει μόνος του. Δεν χρειάζεται να μοιραστεί τα προϊόντα που παράγει με κάποιον άλλον. Αυτό το πρόβλημα της διανομής είναι ένα πρόβλημα που απασχολεί τις πολυάριθμες σύγχρονες κοινωνίες. Έτσι, όχι την κοινωνία του Ροβισώνα Κρούσου. Άρα, η σωστή απάντηση είναι το Β. 3. Τα κύρια προβλήματα που εξετάζει η οικονομική επιστήμη είναι ποια προϊόντα θα παραχθούν σε μια κοινωνία και σε τι ποσότητες. Β. Με ποιο τρόπο θα παραχθούν τα προϊόντα και πώς θα διανεμηθούν στα μέλη της κοινωνίας. Γ. Πώς θα αναπτυχθεί η οικονομία. Δ. Τα α, β και γ. Προφανώς, παιδιά, η απάντηση είναι το δ. Όλα αυτά τα προϊόντα, όλα αυτά τα προβλήματα είναι προβλήματα που τα εξετάζει η
οικονομική επιστήμη. 4. Η πολιτική οικονομία εξετάζει τα οικονομικά προβλήματα που δημιουργούνται α. στις υποανάπτυκτες οικονομίες, β. στις αναπτυγμένες οικονομίες, γ. στις αγροτικές κοινωνίες, δ. σε κάθε κοινωνία. Η οικονομική επιστήμη ή η πολιτική οικονομία, παιδιά, εξετάζει τα οικονομικά προβλήματα κάθε κοινωνίας και όχι μόνο των υποανάπτυκτων ή των αναπτυγμένων οικονομιών ή των αγροτικών κοινωνιών. Άρα η σωστή απάντηση είναι το δ. 5. Με τον όρο εξέλιξη των ανάγκων εννοούμε α. τη δημιουργία νέων αναγκών, β. τη διαφοροποίηση των αγαθών που χρησιμοποιούνται για την ικανοποίηση της ίδιας ανάγκης, γ. την τάση των ανθρώπων να ζητούν την επανάληψη μιας ανάγκης, δ. τίποτα από τα παραπάνω. Να θυμηθούμε λίγο, παιδιά, εδώ τη θεωρία του βιβλίου που μας λέει ότι οι ανάγκες αυτές καθ' αυτές δεν εξελίσσονται. Οι ανάγκες παραμένουν ίδιες. Δηλαδή η ανάγκη για θέρμανση είναι ίδια και την εποχή και τη λίθινη εποχή και τη σημερινή εποχή. Δηλαδή και την προϊστορική εποχή ο άνθρωπος ήθελε να ζεσταθεί και σήμερα ο άνθρωπος έχει την ανάγκη να ζεσταθεί όταν πέφτει η θερμοκρασία, το χειμώνα κτλ. Τι εξελίσσεται όμως με το πέρασμα του χρόνου? Εξελίσσεται το προϊόν, διαφοροποιείται το προϊόν με το οποίο καλύπτεται αυτή η ανάγκη. Άρα η σωστή απάντηση, παιδιά, εδώ είναι το β. Με τον όρο εξέλιξη των αναγκών εννοούμε τη διαφοροποίηση των αναγκών των αγαθών που χρησιμοποιούνται για την ικανοποίηση της ίδιας ανάγκης. 6. Πολλαπλασιασμός των αναγκών σημαίνει δημιουργία νέων προϊόντων που ικανοποιούν την ίδια ανάγκη, β. δημιουργία νέων αναγκών, γ. διαφοροποίηση των αγαθών που ικανοποιούν την ίδια ανάγκη, δ. τίποτα από τα παραπάνω. Είδαμε ότι η εξέλιξη των αναγκών σημαίνει διαφοροποίηση των αγαθών που ικανοποιούν την ίδια ανάγκη, άρα το γ αποκλείεται και γνωρίζουμε από τη θεωρία ότι πολλαπλασιασμός νέων αναγκών σημαίνει ότι δημιουργούνται συνέχεια νέες ανάγκες. Επομένως, σωστή απάντηση είναι το β. 7η ερώτηση. Ποιο από τα παρακάτω δεν συντελεί στον πολλαπλασιασμό και την εξέλιξη των αναγκών? Α. Η μίμηση, β. η διαφήμιση, γ. η συνήθεια, δ. η αύξηση του εισοδήματος. Ξέρουμε από τη θεωρία του βιβλίου, στο πρώτο κεφάλαιο, ότι οι παράγοντες που συντελούν στον πολλαπλασιασμό και την εξέλιξη των αναγκών είναι η μίμηση, η διαφήμιση και η συνήθεια. Άρα αυτό που δεν ταιριάζει εδώ με την απάντησή μας είναι το δ. Η αύξηση του εισοδήματος. 8η ερώτηση. Οι ανάγκες ως σύνολο. Α. Υπόκειται σε προσωρινό κορεσμό, αλλά κάθε μια ανάγκη είναι ακόρεστη. Β. Είναι απεριόριστες, αλλά κάθε μια ανάγκη υπόκειται σε προσωρινό κορεσμό. Γ. Είναι περιορισμένες. Δ. τίποτα από τα παραπάνω. Εμείς γνωρίζουμε, παιδιά, από τη θεωρία του βιβλίου ότι οι ανάγκες σαν σύνολο είναι απεριόριστες, πάντα δημιουργούνται ανάγκες, γι' αυτό οι άνθρωποι είναι αναγκασμένοι να κάνουν συνέχεια, να βρίσκονται συνέχεια σε κίνηση, να κάνουν συνέχεια οικονομική δραστηριότητα για να καλύψουν συνεχώς τις ανάγκες που δημιουργούνται, αλλά κάθε μία ανάγκη υπόκειται σε προσωρινό κορεσμό. Για παράδειγμα, εάν κάποιος φάει φαγητό μία φορά και χορτάσει, δεν σημαίνει ότι έχει χορτάσει για πάντα. Τις επόμενες ώρες ή μέρες θα εμφανιστεί ξανά η ανάγκη για φαγητό, άρα μόνο προσωρινά μπορεί να κορεστεί η ανάγκη, στο σύνολό της όμως αυτή η ανάγκη είναι απεριόριστη, άρα σωστή απάντηση είναι το β. 9. Όσο αυξάνεται η ποσότητα ενός συγκεκριμένου αγαθού
που χρησιμοποιείται για την ικανοποίηση μιας ανάγκης, τόσο η ένταση αυτής της ανάγκης α παραμένει αμετάβλητη, β μεταβάλλεται, γ αυξάνεται, δ μειώνεται. Λοιπόν, εδώ λίγο αυτό μπορούμε να το απαντήσουμε και με την λογική. Ας υποθέσουμε ότι πεινάμε και για να μειώσουμε την ανάγκη μας τρώμε ένα πιάτο φαγητό. Έστω ότι δεν χορτάσαμε, τρώμε λίγο ακόμα, τρώμε άλλο λίγο ακόμα. Κάποια στιγμή θα χορτάσουμε. Άρα όσο αυξάνουμε την ποσότητα ενός αγαθού που καταναλώνουμε, στην προηγούμενη περίπτωση ενός φαγητού, τόσο η ένταση της ανάγκης για φαγητό μειώνεται. Άρα η σωστή απάντηση είναι το δ. Πάμε στη 10η ερώτηση. Η ταχύτητα με την οποία επέρχεται ο κορεσμός μιας ανάγκης α διαφέρει από άτομο σε άτομο, β δεν διαφέρει από άτομο σε άτομο, γ είναι θέμα αντικειμενικό, δ το β και το γ. Η ταχύτητα, παιδιά, με την οποία επέρχεται ο κορεσμός μιας ανάγκης προφανώς και διαφέρει από άτομο σε άτομο. Είναι τελείως υποκειμενικό θέμα. Δηλαδή, εγώ ας πούμε για να χορτάσω τρώω ένα πιάτο φαγητό. Κάποιος άλλος για να χορτάσει θέλει να φάει 2 πιάτα. Κάποιος μπορεί ας πούμε για να ξεδιψάσει να πιει ένα ποτήρι νερό, κάποιος άλλος να πιει 2. Είναι τελείως υποκειμενική η ταχύτητα με την οποία επέρχεται ο κορεσμός μιας ανάγκης, διαφέρει από άτομο σε άτομο επομένως. Ας πούμε όμως ότι εγώ κάνω λάθος στην άσκηση αυτοαξιολόγησης που μου έχει βάλει ο δάσκαλος και αντί να πατήσω το α που είναι η σωστή απάντηση, πατάω το γ που λέει ότι είναι θέμα αντικειμενικό. Για να δούμε λίγο τι θα συμβεί. Ούψ. Εδώ μου λέει, παιδιά, ότι η απάντησή μου είναι λάθος. Έχω φάει χ. Μου λέει όμως ότι, κοίταξε να δεις, η σωστή απάντηση είναι το α. Εντάξει. Και κάνοντας εδώ κάτω υπολογισμό βαθμολογίας, μου λέει ότι στο σύνολο των 10 ερωτήσεων απάντησες και τις 10. Από αυτές τις 10 οι σωστές σου απαντήσεις ήταν 9. Μία ερώτηση ήταν λάθος, άρα το ποσοστό επιτυχίας σου ήταν 90%. Αυτές ήταν οι ασκήσεις αυτοαξιολόγησης. Να δούμε λίγο τι είναι και πώς λειτουργούν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το μάθημα. Θα ήθελα πάλι να σας υπενθυμίσω ότι σε περίπτωση που έχετε οποιαδήποτε απορία που θέλετε να ρωτήσετε, ευχαρίστως να σας απαντήσω στο mail μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου και εύχομαι καλή συνέχεια.